Ζιντάν κεφαλιά και γκολ! Ζιντάν και γκολ! Η Γαλλία ανοίγει το σκορ. Ζινεντίν Ζιντάν 1-0 υπέρ της Γαλλίας στο 27ο λεπτό. Ζινεντίν Ζιντάν, το 10ο γκολ σε αυτήν την μεγάλη διοργάνωση. 10ο γκολ λοιπόν για τον Ζιντάν με τα χρώματα της Εθνικής Γαλλίας. Εκτέλεση εδώ Ζιντάν, η αιστεία του Ταφαρέλ παραβιάζεται και ο Ζιντάν δίνει το προβάδισμα στην Γαλλία 1-0. Πετί, το κόρνερ εκτελέστηκε κεφαλιά και γκολ από τον Ζιντάν! 2-0 από τον Ζιντάν, είναι καταπληκτικό, είναι φοβερό. Είναι φοβερά σε αυτές τις σημαίνες φάσεις από κόρνερ και η Γαλλία κάνει το 2-0 στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων. Κυρίες και κύριοι, Ντουγκαρί τώρα, περνάμε στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Ο Πετί προωθείται, ο Ντουγκαρί εδώ για τον Βιεϊρά, για τον Πετί, Πετί με στη μεγάλη περιοχή και γκολ! 3-0, μεγάλο το σκορ από τον Πετί και ο μεγάλος αγώνας πλέον φτάνει στο τέλος του. Σιράκ το κύπελο και η Γαλλία είναι, κυρίες και κύριοι, πρωταθλήτρια κόσμου 1998.